Πριν να διαβάσουμε την ανακοίνωση, απλά θέλω να σας ενημερώσουμε για τον λόγο για τον οποίο μετά τη συνέντευξη του Προέδρου θέλαμε να πάρουμε και εμείς τον λόγο με τη σύμφωνη γνώμη του και με την παρουσία του, όπως βλέπετε και εσείς εδώ πέρα. Πριν από 3 χρόνια ξεκινήσαμε όλοι μαζί μια προσπάθεια να φέρουμε τον ΠΑΟΚ εκεί που πραγματικά το αξίζει. Ο λαός της ομάδας έχει κάνει πάρα πολύ μεγάλες θυσίες. Όπως ακριβώς ακούσατε και πριν, δεν σταθήκαμε σε πρόσωπα, είτε λέγεται Δαγοράκης, είτε λέγεται Α είτε Β. Εμείς απλά βλέπαμε να γίνεται αυτό πραγματικά ο ενεργό μας για την ομάδα μας και κοιτάξαμε την πλευρά μας να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν καλύτερο για να φέρουμε και στα επίπεδα που θέλουμε εμείς την κερκίδα του ΠΑΟΚ. Στο οπαδικό πάντα μιλάμε κομμάτι. Αυτή τη στιγμή στα 3 χρόνια που μιλάμε, τα τελευταία 3 χρόνια και είμαστε οριακά, πραγματικά ας πούμε, κρατάμε με νύχτα και με δόντια τον κόσμο να βγει στους δρόμους, με αρχή τώρα τα εγγένεια της έκθεσης. Ο ΠΑΟΚ έχει τις περισσότερες συλλήψεις, έχει τους περισσότερους εκβιασμούς μέσα στην ίδια την πόλη. Μιλάμε ότι κάτω από σπίτια οπαδών, οι οποίοι τρέχουν για την ομάδα όλη την μέρα χωρίς ούτε να παίρνουμε χαρτζηλίκι από το Ζαγοράκι, ούτε να παίρνουμε από κανέναν τίποτα ας πούμε. Το κάνουμε μόνο για την ομάδα μας. Έχουμε 5 και 10 ανθρώπους της ασφάλειας να μας φυλάνε από πίσω, λες και είμαστε ας πούμε δεν ξέρω εγώ τι. Για όλα σε αυτή την πόλη ας πούμε και στην Ελλάδα γενικότερα φταίει ο ΠΑΟΚ, οι οπαδοί του ΠΑΟΚ, οι οποίοι με δικούς τους αγώνες ήταν οι μόνοι, οι οποίοι έμπρακτα ρίξαν τον νόμο του ορφανού, δείξανε πώς γίνονται οι εκδρομές ας πούμε και κυνηγήσαμε αυτό το πράγμα να το πετύχουμε, να γίνονται παντού εκδρομές και δώσαμε χώρο και σε ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν βγει από το σπίτι τους, οπαδούς άλλων ομάδων, να κάνουν το ίδιο και να μάθουν πώς είναι οι εκδρομές. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή θα διαβάσουμε την ανακοίνωση που έχουμε γράψει 6 οπαδοί του ΠΑΟΚ οι οποίοι δεν έχουν καμία απολύτως κατηγορία, απλά και μόνο έτσι να είναι 6 παιδιά τα οποία τυχαία τα ονόματά τους ας πούμε βρέθηκαν στην αστυνομία, κρατούνται και αύριο γίνεται το δικαστήριο με βαρύτατες ποινές. Ο κόσμος είναι, και μιλάω πάντα για το οπαδικό κίνημα και ελπίζουμε να ευαισθητοποιήσουμε και τον υπόλοιπο κόσμο του ΠΑΟΚ, γιατί ο ΠΑΟΚ δεν είναι μόνο ας πούμε να φωνάζουμε τον όνομα του Γκαρσία και να μπαίνει μπάλα στα δίχτυα και να αγοράζουμε φανέλες από την μπουτίκ. Ο ΠΑΟΚ είναι οι εκδρομές του, ο ΠΑΟΚ είναι οι μάχες που έχει δώσει ο κόσμος χρόνια και χρόνια τώρα, χωρίς καμία προστασία και χωρίς και να τη ζητάμε κιόλας. Και το ότι είμαστε καλά με αυτή τη διοίκηση δεν σημαίνει ούτε ότι μας τσοντάρουνε, ούτε ότι μας κάνουνε πλάτες, δεν το ζητήσαμε ποτέ, ούτε θα το ζητήσουμε ποτέ. Απλά βλέπουμε να γίνονται κάποια πράγματα πράξη και η ομάδα να μεγαλώνει και κοιτάμε και εμείς από την πλευρά μας να μεγαλώσουμε και εμείς. Έχουμε κάνει τεράστια προσπάθεια και θα συνεχίσουμε να κάνουμε, να εξηγιάνουμε τον κόσμο του ΠΑΟΚ, να διώξουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν σχέση με τον ΠΑΟΚ από την κερκίδα, αλλά αυτό το πράγμα δεν θα το ανεχτούμε σε καμία περίπτωση. Οι ευθύνες βαραίνουν όλους αυτούς οι οποίοι ασχολούνται, είτε λέγεται αστυνομία, είτε λέγεται Super League, είτε λέγεται ας πούμε δεν ξέρω εγώ τι, οπαδοί άλλων ομάδων, δημοσιογράφοι άλλων ομάδων. Εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, θα τους κυνηγήσουμε με κάθε μέσον, είμαστε ξεκάθαροι και είμαστε και πάρα πολύ καλά με αυτό που κάνουμε, με αυτό που θα κάνουμε. Λοιπόν, εμείς θα σας διαβάσουμε την ανακοίνωσή μας, θα σας τη δώσουμε να τη βγάλετε μια φωτοτυπία, να τη βγάλετε σε όλες τις εφημερίδες και από εκεί και πέρα να ξέρετε πάρα πολύ καλά και εσείς οι δημοσιογράφοι οι οποίοι κάνουν το ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ αλλά και οι δημοσιογράφοι που κάνουν ρεπορτάζ άλλων ομάδων ότι πλέον ο καθένας θα πληρώνει το τίμημα των πράξεών του. Όποιος τα βάλει με τον κόσμο του ΠΑΟΚ και συνεχίζει να τζιγκλάει τον κόσμο του ΠΑΟΚ θα μας βρει μπροστά του, και εννοώ θα μας βρει μπροστά του στην κυριολεξία. Η ανακοίνωση έχει ως εξής. Οι σύνδεσμοι φίλοι ΠΑΟΚ καταδικάζουν την ανέτεια στοχοποίηση του παοξίδου του κόσμου που είχε σαν αποτέλεσμα τη σύλληψη 6 αδερφών μας για κάποια γεγονότα στα οποία συμμετείχαν οπαδοί 2 ομάδων. Όχι μόνο δικάζονται για το συγκεκριμένο περιστατικό, αλλά επιπλέον τους χρεώνουν ό,τι ανεξιχνία στο έγκλημα έχει συμβεί τον τελευταίο χρόνο από τη Λάρισα και πάνω. Η συντονισμένη προσπάθεια των οργανωμένων οπαδών μας ενάντια σε ακραία φαινόμενα βίας έχει φέρει αποτελέσματα όπως μαρτυρά περίτρανα η εικόνα της Τούμπας σε ευρωπαϊκά και μη μάτς υψηλής επικινδυνότητας. Αυτό όμως δεν αναγνωρίζεται και συνεχίζεται η προσπάθεια σπήλωσης των οπαδών του ΠΑΟΚ.
Το αποκορύφωμα είναι κατάπτυση στα πρωτοσέλιδα που αποθεώνουν την αστυνομική αυθαιρεσία και γυρνάνε τη χώρα στις εποχές όπου επιβραβεύονται οι δράσεις των καταναλωτών. Δεν ξέρουμε αν όλα αυτά αποσκοπούν στο γενικότερο εκφοβισμό του κόσμου ή αν απλά τους ενοχλεί η συσπήρωση και η δυναμική του κόσμου του ΠΑΟΚ. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι δεν πρόκειται να καυθεί η αλληλεγγύη μεταξύ των οπαδών μας και ότι δεν πρόκειται να λυγίσουμε όσο και αν μας πιέσουν. Σε περίπτωση που δεν δικαιωθούν οι οπαδοί μας και συνεχιστεί ο μονόπλευρος αυτός πόλεμος και αυτό το κυνήγι μαγισσών προς τον κόσμο του ΠΑΟΚ και την ομάδα του ΠΑΟΚ γενικότερα, οι αντιδράσεις μας θα είναι άμεσες και γενικευμένες.